Ο κ. Παπανδρέου υπενθύμησε τις νίκες που σημειώθηκαν στα ελληνικά βουνά από το Αντάρτικο και στις πόλεις από τις εθνικοαπελευθερωτικές οργανώσεις και επεσήμανε ότι ο αγώνας της κατοχής ξεπέρασε τα κοινά ανθρώπινα μέτρα. Κοντά σε αυτά και η ψυχική ενότητα του λαού για τους μεγάλους εθνικούς αγώνες. Όταν ξεκίνησαν οι αγωνιστές της κατοχής, το ξέραν αυτό. Σήμερα το ξαναβεβαιώνουμε, καθώς στεκόμαστε με δέος μπροστά στο μεγαλείο και στην τραγωδία της. Για να ζητοκραυγάσουμε το αθάνατο έργο τους. Το θρυλικό αντάρτικο τραγούδι, λέει ο Γοργοπόταμος στην Αλαμάνα, στέλνει περήφανο χαιρετισμό. Γιατί πράγματι η ανατείναξη της γέφυρας του Γοργοποτάμου υποδάβλησε τις πράξεις της αντίστασης. Ο Γοργοπόταμος πέρασε μαζί με την ίδρυση του Ελλάς, τις διαδηλώσεις ενάντια στην επιστράτευση, τον μπλόκο της Κοκκινιάς και της Κεσαριανής,